Μέγα μου. 2.300 χρόνια πριν, ένας άνθρωπος πέθανε, ο Μένιππος. Και από τότε η ζωή του άλλαξε για πάντα. Ο Μένιππος ήταν άφραγκος και χωρίς οβολό ούτε να πεθάνεις δεν μπορείς. Πλέρωνε ρε για το ταξίδι που κάνες! Αν λάβεις παροτιμιέχοντος. Από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα, το μόνο που άλλαξε είναι το νόμισμα. Πρέπει να τελειώνει αυτή η ιστορία. Είμαι λίγο στενά αυτή την περίοδο. Ο Μένιππος είναι ακόμα χρεωμένος μέχρι θανάτου. Επιστροφή κοινικού από τον παράδεισο. Βρισκόμαστε στο χείλος της καταστροφής. Παναγιά μου και Χριστέ μου! Ξύπνα, αγόρι μου, μας φωνάζουν. Ακόμα και το σύμπαν αλλάζει χέρια. Σήμερα έγιναν οι τελετές παράδοσης των τομέων από τους Ολύμπιους θεούς στους χριστιανούς Αγίους. Και οι παλιοί θεοί παίρνουν σύνταξη. Όλοι εκτός από Έχω έρθει για να κλείσουμε εταιρεία. έναν. Δεν μπορείτε να κλείσετε. Υπάρχει πρόβλημα στην υπόθεση Μένιππος. Πώς? Μένιππος. Αυτό το χειμώνα Φέρε έναν βόλο και πάμε να τελειώνουμε. Δεν έχω βόλο, καρδιά μου. ένας άντρας, €1. Ο Μένιππος θα βρει μια δουλειά και μόλις πληρωθεί θα τον σκοτώσουμε. Χιλιάδες προβλήματα. Κρετίνε, ηλίθιε, κάλτσα. Το κάλτσα δεν είναι βρισιά. Δείτε πως ξεκίνησε το κυνήγι του ευρώ Και εγώ τι θα πω στην εφορία. Αχα. και πως φτάσαμε ως εδώ. Τον βλέπεις αυτόν, μένει Πετρούπολη. Η επεισοδιακή ζωή μας σε ένα απίθανο animation για μεγάλα παιδιά. Μη πεις κοντό ρε! Μη πεις κοντό! Τέτοια σάτυρα δεν ξανάγινε. Θα να πάω για κατούριμα, αλλά βαριέμαι. Αν λάβεις παροτιμιέχοντος. Θέλω ένα σπρετσόκι! Κι εγώ. Η σειρά πίσω από το μύθο έρχεται αποκλειστικά στο Μέγα. Το κλειδί του παραδείσου παίρνει το σχήμα της ευτυχίας του ανθρώπου που το κρατάει στα χέρια του.